Crash test νούμερο 1. Λοιπόν, καλοκαίρι πλησιάζει και όπως όλοι γνωρίζουμε, το κινητό δεν μπορούμε να το αποχωριστούμε. Θα κάνουμε μια δοκιμή, ένα βίντεο, να δείτε υπάρχουν στα καταστήματα κάποια ειδικά protection skins, τα οποία τι κάνουν. Ουσιαστικά τοποθετείτε το κινητό μέσα σε αυτά και σε νερό να πέσει. Σε ακόμα δεν έχουμε πρόβλημα. Ας δούμε λίγο τι μορφή που έχουν αυτά τα skins. Κανονικά αυτά ανοίγουν με το στόμα, έτσι, αλλά δεν πειράζει. Θα τα ανοίξουμε εδώ. Λοιπόν, όπα. Το decor δεν είναι και ότι τέτοιο, εντάξει. Λοιπόν, είναι το κλασικό, έτσι βλέπετε. Τι κάνουμε λοιπόν. Διευκρίνησε στους αναγνώστες ότι δεν είναι αστείο, είναι όντως έτσι τα σκηνικά. Όχι, υπάρχει ειδικό skin και το έχω δει και σε πολλά μαγαζιά το οποίο το έχουν και έχει πολύ πλάκα. Λοιπόν, έχουμε ένα κινητό το οποίο λειτουργεί εδώ, έτσι. Περνάμε το σύστημα εδώ. Σαν το χέρι. Λοιπόν, κάνουμε τον κόμπο. Λοιπόν, τώρα το έχουμε. Λοιπόν, για τις ανάγκες του γυρίσματος βέβαια, για να μην γίνουμε και παπιά εδώ πέρα, φέραμε και το ειδικό την ειδική στολή. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε τώρα. Η κάμερα εδώ παρακαλώ. Όπως βλέπετε, η συσκευή δείχνει να λειτουργεί κανονικά, κανένα πρόβλημα. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό. Μα τσαντιστούμε ρε παιδί μου, έφυγε μέσα. Ορίστε, κανένα πρόβλημα. Η συσκευή συνεχίζει να λειτουργεί. Μπορείς να πάρεις και αυτό. θα βάλουμε το μαρούλι εδώ, να μαλακώσει φίλες μου. Πρωινή εκπομπή του Mobile Arena. Θα μαλακώσει το μαρούλι και θα συνεχίσουμε μετά να φτιάξουμε τη σαλατίτσα με αυτό. Αυτό. Εδώ. Θα δοκιμάσουμε άλλη μία. Βεβαίως. Να δούμε. Συνεχίζει. Όπως βλέπετε να λειτουργεί κανονικά η συσκευή. Τώρα. Αυτά είναι μιας χρήσης να υποθέσουμε. Σαν τα κανονικά. Ναι. Μιας χρήσης τώρα. Τι να πω. Εντάξει, είναι και φτηνά. Δεν είναι ακριβό. Οπότε άμα θέλει να περάσει και διπλό και τριπλό για έξτρα προστασία για όποιον έχει την οποιαδήποτε διαφωνία. Και από εκεί και πέρα να πούμε ευχαριστούμε στο κατάστημα στο Κινητομάνια το οποίο μας παρήχε τις συγκεκριμένες θήκες και θα δείτε το link κάτω ακριβώς από το player του βίντεο για να δείτε πού μπορείτε να προμηθευτείτε.